Συγχαρητήρια ρε μάγκα, αυτό γίνεται όταν έχεις καθοδήγηση και κυνηγάς το στόχο σου. Παίρνεις αποτελέσματα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπεις στο κονκλάβιο, να ακολουθήσεις κατά γράμμα την εκπαίδευση, να ασχοληθείς σοβαρά και να μην βγάλεις λεφτά. Στο υπογράφω αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και έχουμε ντουζίνες ιστορίες επιτυχίας που είναι απόδειξη αυτού. Όπως εδώ ο φίλος μας, όπως εδώ ο Γιώργος που μπήκε πριν 3 μήνες στο κονκλάβιο, σήμερα πήρε το lifetime πακέτο, το εφόρου ζωής για 1 χιλιάρικο, γιατί έβγαλε 8 χιλιάρικα από 100 ευρώ με ένα κρυπτονόμισμα που αγόρασε. Πριν 3 μήνες δεν είχε ιδέα για το πώς λειτουργούν τα κρυπτονομίσματα, τα ψηφιακά πορτοφόλια, δεν ήξερε τίποτα. Γιατί λοιπόν ένα μέλος να δώσει 1 χιλιάρικο για να πάρει το εφόρου ζωής πρόγραμμα του κονκλαβίου, αν το κονκλάβιο δεν του βγάζει λεφτά? Όμως ασχολήθηκε σοβαρά, έκατσε και έμαθε. Πείσμωσε, διάβασε, προσπάθησε και το αποτέλεσμα ήρθε. Στο προφίλ μου σε περιμένει ο σύνδεσμος για να αλλάξει και εσύ τη ζωή σου.